Hey, το σημερινό βίντεο θα έχει θέμα με τα top 10 φαντάσματα που έχουν εμφανιστεί στις φωτογραφίες. Καταρχάς, αν είσαι μικρός και τρομάζεις εύκολα, είναι καθαρά δική σου ευθύνη για να δεις αυτό το βίντεο. Για πάμε. Νούμερο 1. Το μωρό φάντασμα. Αυτή η φωτογραφία τραβήχθηκε το 1946 στο Queensland, στην Αυστραλία, από μια μητέρα που φωτογράφησε τον τάφο της 17χρονης κόρης της. Όλοι έμειναν έκπληκτοι όταν εμφανίστηκε στο φιλμ και φάνηκε η εικόνα ενός μωρού να κάθεται πάνω στο μνήμα. Νούμερο 2. Το φάντασμα του παππού. Η φωτογραφία αυτή τραβήχθηκε το 1997 από τον εγγονό αυτή τη γιαγιά που βλέπετε στη φωτογραφία, ο οποίος ισχυρίζεται ότι ο άντρας πίσω από τη γιαγιά είναι ο παππούς του. Το μόνο πρόβλημα σε αυτό το θέμα είναι πως ο παππούς έχει πεθάνει το 1984. Νούμερο 3. Το φάντασμα στη σκάλα της τουλίπας. Η φωτογραφία αυτή τραβήχθηκε το 1966 στο Queen's Section, σε ένα μουσείο στο Greenwich στην Αγγλία. Η εμφάνιση της φωτογραφίας αποτύπωσε μια περίεργη μορφή να προσπαθεί να ανέβει τη σκάλα. Οι ειδικοί που εξέτασαν τη φωτογραφία λένε πως δεν είχε υποστεί κανένα είδος αλλίωσης. Νούμερο 4. Το φάντασμα της καρέκλας. Το 1981 ο Λόρδος Κομπερμέρε σκοτώθηκε πέφτοντας από μια άμαξα, περιμένοντας την οικογένεια να επιστρέψει από την κηδεία. Κάποιος τράβηξε αυτή τη φωτογραφία που απεικονίζει την αγαπημένη πολυθρόνα του Κομπερμέρε και προφανώς, όπως φαίνεται, δεν κατέβηκε ποτέ από εκεί. Νούμερο 5. Το φάντασμα της σιδηροδρομικής γραμμής. Πολλά χρόνια πριν υπήρξαν παιδιά που σκοτώθηκαν σε αυτή τη σιδηροδρομική γραμμή. Κάποιοι μάλιστα λένε ότι έχουν δει πολλές φορές φαντάσματα στο σημείο, τα οποία σπρώχνουν τα αυτοκίνητα στις ράγες, αν και ο δρόμος είναι ανηφορικός. Νούμερο 6. Φάντασμα σε νεκροταφείο. Η φωτογραφία είναι τραβηγμένη στο νεκροταφείο Bachelor Grove. Στην παρακάτω φωτογραφία απεικονίζει τη μορφή μιας γυναίκας. Το Bachelor Grove θεωρείται ένα από τα πιο στοιχειωμένα μέρη στο Illinois. Νούμερο 7. Το φάντασμα της πυρκαγιάς. Το 1995 το δημαρχείο μιας πόλης πήρε φωτιά. Οι φωτογραφίες που τραβήθηκαν έδειχναν ένα κορίτσι να βρίσκεται στο δημαρχείο. Μερικοί λένε ότι είναι η Jane Churm, η οποία το 1677 ξεκίνησε κατά λάθος μια πυρκαγιά που έκαψε πολλά σπίτια στην πόλη. Νούμερο 8. Το φάντασμα της λίμνης. Η συγκεκριμένη φωτογραφία έχει τραβηχτεί στην Αυστραλία το 1959. Πολλοί λένε ότι είναι ψεύτικη, αλλά τραβήχθηκε το 1959 που δεν υπήρχαν ούτε Photoshop ούτε τίποτα. Νούμερο 9. Το φάντασμα στο Newby Church. Η συγκεκριμένη φωτογραφία τραβήχθηκε από έναν ιερωμένο το 1963 στην Αγγλία. Κανείς δεν είχε μπορέσει να αποδείξει ότι πρόκειται για διπλή προβολή ή κάποιο είδους αλλίωση. Και νούμερο 10. Το φάντασμα του αδερφού του Ρόμπερτ Φεργούσον. Η φωτογραφία απεικονίζει τον Ρόμπερτ Φεργούσον που είναι τραβηγμένη κατά τη διάρκεια μιας ομιλίας στο Λος Άντζελες. Το δεύτερο πρόσωπο ισχυρίστηκε ο ίδιος ο Ρόμπερτ ότι είναι ο αδερφός του, ο οποίος είχε πεθάνει στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο. Και αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, παιδιά. Μας άρεσε, πατήστε ένα like και κάντε μια εγγραφή στο κανάλι γιατί με βοηθάει. Και επίσης γράψτε μου από κάτω στα σχόλια τι βίντεο θέλετε να κάνω στο επόμενο, με τι θέμα να έχει, ας πούμε, να κάνω top 10 με τι. Αυτό, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye!